Στο δεύτερο μέρος της απόψινής μας εκδηλώσεως θα ακούσουμε, όπως είπαμε και στην αρχή, στο προλογικό, υπέροχους βυζαντινούς ύμνους από την χοροδία Ρωμανός ο Μελωδός, από την Ιεράν Αρχιεπισκοπή Μπουζέου και Βράνιτσας, η οποία, αυτή η χοροδία, η οποία παίρνει σιγά σιγά βέβαια την θέση της εδώ, η χοροδία λοιπόν Άγιος Ρωμανός ο Μελωδός είναι μια μικρή ομάδα ιεροψαλτών από την Ιεράν Αρχιεπισκοπή Μπουζέου και Βράνιτσας, η οποία απαρτίζεται από 7 φοιτητές της Θεολογικής Σχολής του Βουκουρεστίου. Ιδρύθηκε την πρωτοβουλία και ευλογία του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Μπουζέου και Βράνιτσας, Κυρίου Κυπριανού, ο οποίος είναι εδώ μαζί μας, κατά το έτος 2013. Οι εν λόγω φοιτητές ήταν ακόμα μαθητές του Θεολογικού Λυκείου της Ιεράς Αρχιεπισκοπής. Ο σκοπός της χοροδίας είναι ιεραποστολικός, διότι συνοδεύει τον ποιμενάρχη κάθε Κυριακή και κάθε εορτή στις ενορίες, εξασφαλίζοντας την ψαλμοδία κατά την Θείαν Λειτουργία. Παραπλεύρος του Αρχιεπισκόπου ευρίσκονται και οι 4 διάκονοι, οι οποίοι προστίθενται στην χοροδία απόψε. Αυτή η συναυλία είναι πολύ σημαντική για αυτούς, επειδή είναι η πρώτη τους εμφάνιση στο εξωτερικό και μάλιστα εδώ, σε εμάς, στην Ελλάδα, κατόπιν προσκλήσεως του πατρός Νικοδήμου Καβαρνού, του προϊσταμένου του Ιερού τούτου Ναού, με προοπτική να ψάλουν ενώπιον εκλεκτού ακροατηρίου τη ευλογία του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας Αθηνών και πάσης Ελλάδος Κυρίου Ιερονύμου του Δευτέρου, ως και του ποιμενάρχου Αρχιεπισκόπου Μπουζέου και Βράντσεας Κυρίου Κυπριανού, και βέβαια παρόντες εδώ στη συναυλία, εκτός από τον εκπρόσωπο του μακαριωτάτου, είναι και η γερόντισσα Μαριάμ Σκορδά και ο πρωτοψάλτης Αντώνης Αετόπουλος. Η χοροδία Ρωμανός ο Μελωδός έχει επαφές, σπουδαίες μάλιστα, με πολλούς και μεγάλους πρωτοψάλτες της βυζαντινής μας μουσικής, του αημνίστου μεγάλου δασκάλου Λικούργου Αγγελόπουλου, του πρωτοψάλτου Θεοδόρου Βασιλικού, των ως άνω αναφερομένων, αλλά ιδιαιτέρως με τον αγαπητό για εκείνους και για εμάς πατέρα και πρωτοψάλτη πατέρα Νικόδημο Καβαρνό, ο οποίος τίμησε με την ειδική του παρουσία λίγο καιρό πριν και την ειδική του ψαλμοδία την επαρχία του Μπουζέου και Βράντσιας. Ο χωράρχης της χοροδίας είναι ο νέος φοιτητής θεολόγος Δανιήλ Ντουμητρίκ, ο οποίος αγαπάει με πολύ ζήλο την βυζαντινή μας μουσική και ασχολείται με αυτήν εδώ και 7 χρόνια. Παρόλο που δεν έχει μεγάλη εμπειρία, ο αγαπητός κύριος Δανιήλ Ντουμητρίκ είναι αρκετά σοβαρός και αποτελεί μια ελπίδα για το μέλλον της βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής στη Ρουμανία. Επιπλέον είναι πρικισμένος από τον Θεό με μια υπέροχη φωνή. Εν κατακλείδη εκφράζουμε την ελπίδα ότι αυτή η συναυλία θα αποτελέσει μια καλή αρχή για την περαιτέρω συνεργασία τους με την Ελλάδα και ευχόμαστε σε όλους εμάς καλή ανακρόαση και καλή επιτυχία στην αγαπητή μας εδώ χοροδία. Το πρόγραμμα θα ξεκινήσει με τον πολυέλαιο Δούλη Κύριον σε ήχο πλάγιο του Τετάρτου, Χορμουζίου Χαρτοφύλακος, στα ελληνικά και στα ρουμανικά, στίχος με στίχο. Η πολυέλαιη είναι σύστημα μέλους πολλών στίχων, το οποίο ανήκει στο σύντομο παπαδικό είδος. Συγκεκριμένα πρόκειται για στίχους ψαλμών, οι οποίοι ψάλλονται στους όρθρους μετά τα καθίσματα ή κατά τη μοναστηριακή τάξη στις μεγάλες ιερές αγρυπνίες. Από άποψη κειμένου, οι πολυέλαιοι είναι 4. Ο πρώτος και περισσότερος κλασικός είναι ο γνωστός Δούλη Κύριον, ψαλμός 134, ο οποίος ψάλλεται στις δεσποτικές εορτές, συχνά επίσης και σε μνήμες Αγίων.
μέλος, όπως είπαμε και πριν, Χορμουζίου Χαρτοφύλακος, ο οποίος υπήρξε κύριος εκφραστής και διδάσκαλος, αλλά και εξηγητής της νέας μεθόδου, προκειμένου να μεταφερθεί σε αυτήν και έτσι να διασωθεί από την αγνωσία και τη λύθη όλο το παλαιό κλασικό ρεπερτόριο της βυζαντινής μουσικής και ιδιαίτερα των 17ου και 18ου αιώνων, που αποτελούσε και τη βάση της μουσικής πράξης των ημερών του. Alleluia.
Νομίζω ότι εδώ χωράει το υπέροχο ούκεν το πόλο το F. Λίγο σχήμα, μικρό σχήμα, αλλά υπέροχο άκουσμα. Γέμισε όλος ο ναός. Συγχαρητήρια. Ένα διπλό χειροκρότημα.
Στη συνέχεια θα ακούσουμε το αργό «Ενείτε των Κύριων» Ιακώβου Πρωτοψάλτου στα ελληνικά.